Λοιπόν, μπήκαμε στο τελευταίο μισάωρο της εκπομπής. Είναι η Breath με το How Can I Fall και έχουμε τη χαρά να έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής και βρίσκεται, να το τονίσω αυτό, στην Ισπανία και μας δέχθηκε να μας μιλήσει η κυρία Χριστίνα Βρακά, που είναι η οικονομική επόπτρια του Συνδέσμου Επιχειρηματιών Γυναικών Ελλάδος και είναι συντονίστρια της δράσης του Your Hair Research. Χριστίνα, μας ακούς? Σας ακούω. Καλησπέρα Δημήτρη. Καλησπέρα. Δεν μας μιλάει από Ισπανία, να το καταλάβουμε αυτό. Η κυρία η Χριστίνα δέχθηκε να μας μιλήσει, όντας στην Ισπανία, για κάποια δράση του συνδέσμου. Είναι ο τρίτος κύκλος, λοιπόν, Χριστίνα, αυτός. Έτσι δεν είναι? Συμφωνείς? Βεβαίως. Αρχικά, Δημήτρη, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω για άλλη μια φορά και δημόσια για την πρόσκληση, για την πρόσκληση που μου έκανες στο σύνδεσμο να μιλήσουμε για τη δράση μας για το Hair Research. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία, λοιπόν, στην εκπομπή σας. Σας στέλνω την καλημέρα μου, λοιπόν, από την Ισπανία. Είμαστε σε μια επιχειρηματική αποστολή με τον σύνδεσμο. Πού είστε, Χριστίνα? Σε ποια πόλη της Ισπανίας? Στη Μαδρίτη? Στην Καρταγέννη. Καρταγέννη. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, να μας πεις αρχικά, να πούμε δύο κουβέντες λίγο για να γνωρίσει ο κόσμος το Σύνδεσμο Επιχειρηματικών Γυναικών Ελλάδος. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ο ΣΕΓΙ, ο Σύνδεσμος Επιχειρηματικών Γυναικών Ελλάδος, πρόκειται ουσιαστικά για έναν μη κυβερνητικό, μη κερδοσκοπικό οργανισμό με πανελλήνιο χαρακτήρα. Μάλιστα. Όπου ουσιαστικά ποιος είναι ο στόχος του? Η ανάπτυξη της γυναικείας επιχειρηματικότητας, αλλά και η διαπροσωπική και προσωπική εξέλιξη της κάθε γυναίκας επιχειρηματία. Μάλιστα. Και αυτό πώς το πετυχαίνουμε? Έχουμε πάρει πολλές δράσεις, πολλές υπηρεσίες μέσα από τις οποίες πετυχαίνουμε όλη αυτή την ανάπτυξη και την ενδυνάμωση του γυναικείου επιχειρήν. Κάνουμε επιμορφωτικές δράσεις και σεμινάρια, έχουμε προγράμματα mentoring, στο οποίο οι γυναίκες επιχειρηματίες μπορούν να συμμετέχουν είτε ως μέντορες είτε ως μεντή, είτε να λάβουν δηλαδή υποστήριξη, είτε να δώσουν τις γνώσεις τους και τα φώτα τους σε άλλες γυναίκες που το έχουν ανάγκη. Φυσικά δικτύωση. Αυτό δηλαδή που κάνουμε και εμείς στην Ισπανία αυτές τις μέρες είναι μέσω ενός προγράμματος, είναι ένα μέρος της δικτύωσης, αλλά και focus δικτύωση, δηλαδή focus group, ανάλογα με τον τομέα στον οποίο υπάγεται η κάθε επιχειρηματίας, κανονίζουμε επιχειρηματικές αποστολές και συναντήσεις προκειμένου να δικτυωθούν και να μπορέσουν να πάνε ένα βήμα παραπέρα την επιχείρησή τους, αλλά και οι ίδιες, όπως είπα, να εξελιχθούν μέσα από αυτό, μέσα από αυτήν τη διαδικασία. Από όσο γνωρίζω, Χριστίνα, απλώς διέψευσε με ή επιβεβαίωσέ με, το κέντρο, ο Σύνδεσμος Γυναικών Επιχειρηματικών Γυναικών Ελλάδος είναι στη Θεσσαλονίκη, η έδρα της, ή όχι? Ακριβώς, η έδρα του είναι στη Θεσσαλονίκη, αλλά τα μέλη μας είναι από όλη την Ελλάδα. Από όλη την Ελλάδα. Ακριβώς, περίπου 2.000 μέλη, μέχρι την τελευταία καταγραφή που με ενημέρωσαν από το τμήμα Marketing, και είμαστε περίπου στα 2.000 μέλη και είμαστε από όλη την Ελλάδα. Κρήτη, Πελοπόννησο, Ήπειρο, Κεντρική Ελλάδα, Μακεδονία, από όλη την Ελλάδα. Ωραία. Λοιπόν, να πούμε, καταρχήν να πούμε για τη δράση σας, που είναι στο τρίτος κύκλος του Hair Research. Τι είναι αυτό, να το εξηγήσουμε στους ακροατές? Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι και περήφανοι, γιατί ανακοινώσαμε τον τρίτο μας κύκλο. Η αλήθεια είναι ότι στον σύνδεσμο πάντα θέλουμε οποιαδήποτε δράση κάνουμε, οποιαδήποτε ενημερωτική δράση κάνουμε και την προσφέρουμε προς το κοινό, θέλουμε να υπάρχει πάντα μέσα το στοιχείο της καινοτομίας. Αυτό που μας χαρακτηρίζει. Πρωτοβουλία και καινοτομία. Όπως και με τις υπόλοιπες δράσεις μας και με την ενεργική κοινότητα και με το δίκτυο χειροτεχνησών, έτσι ήρθε και η σειρά να πάμε στις γυναίκες στην καινοτομία. Είχαμε πάρα πολλές γυναίκες ερευνήτριες, οι οποίες είτε ήταν σε κάποια ομάδα ερευνητική, είτε ήθελαν να ηγηθούν, είτε ήθελαν οι ίδιες να βρουν κάποια χρηματοδοτικά εργαλεία στο πώς μπορούν να συνεχίσουν την έρευνά τους, την ακαδημαϊκή τους έρευνα. Είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα στο κομμάτι της έρευνας πώς θα μπορούσε να προχωρήσει. Οπότε, σε κάθε φορά στις συναντήσεις που κάναμε στο σύνδεσμο, στο πλαίσιο της δικτύωσης, η πρόεδρος μας, η κυρία Τσαλταμπάση, εντόπισε αυτήν την ανάγκη και λέει: εδώ πρέπει να βγάλουμε μια δράση που να είναι αποκλειστικά στις γυναίκες στην έρευνα. Ξεκίνησε ο πρώτος κύκλος του Hair Research.
Ο πρώτος κύκλος μας πέτυχε μέσα στον COVID, οπότε έγινε σχεδόν με κεκλεισμένων των θυρών λόγω των συνθηκών. Ο δεύτερος είχε καταπληκτική και τεράστια απήχηση. Και τώρα ανακοινώσαμε τον τρίτο κύκλο μέσα στο Δεκέμβριο, όπου ουσιαστικά τι θέλουμε οι γυναίκες που είναι στην έρευνα να έχουν τη δυνατότητα να μπορούν να προχωρήσουν την έρευνά τους, να έχουν πρόσβαση στα χρηματοδοτικά εργαλεία που θα τις βοηθήσουν να πάνε ένα βήμα παραπέρα την πρότασή τους. Και γιατί όχι, αν είναι στο αρχικό στάδιο, να τους βοηθήσουμε να γράψουν και να συνεχίσουν να προσφέρουν να μπορέσουν να καταθέσουν μια πρόταση, μια ερευνητική πρόταση. Ουσιαστικά αυτό που θέλετε να κάνετε, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι να βοηθήσετε τους ανθρώπους που κάνουν, τις γυναίκες που κάνουν έρευνα. Σωστά, ακριβώς, για να συνεχίσουν. Ακριβώς. Πρόκειται για την στήριξη και την ενδυνάμωση των γυναικών που δραστηριοποιούνται στο τομέα της έρευνας, της καινοτομίας και της γνώσης φυσικά, όπως είπαμε, και συμβάλλουμε στην ενίσχυση της τεχνογνωσίας, και αυτό που θέλουμε είναι να τις ενθαρρύνουμε και να μπορούν να διεκδικήσουν είτε χρηματοδοτικά εργαλεία, είτε ακόμα να είναι και επικεφαλής κάποιων ερευνητικών ομάδων. Να έχουν πρόσβαση σε δικτύωση και να μπορέσουν να πάνε ένα βήμα παραπέρα αυτό το οποίο έχουν οραματιστεί. Μάλιστα. Η ημερομηνία καταληκτική, από ό,τι ξέρω, ήταν 31 Ιανουαρίου, αλλά από ό,τι έπεσε στην αντίληψή μου, εσύ μου το είπες ή μου το είπε κάποια κυρία, ότι θα πάει παραπίσω η καταληκτική ημερομηνία. Θα υπάρχει παράταση? Είχαμε, όταν ανακοινώσαμε το Δεκέμβριο τον τρίτο κύκλο, ήδη έχουμε ξεκινήσει, έχουμε πάρα πολλές αιτήσεις. Είδαμε ότι υπήρχε και ανάγκη, γιατί σε όλο αυτό θέλω να σας πω ότι σε όσα πανεπιστήμια έχουμε στείλει να είναι έχουμε ζητήσει να είναι υπό την αιγίδα. Καταρχήν, εμείς δεχτήκαμε και πάρα πολλά πανεπιστήμια, τα οποία μας είπαν ότι είδαμε ότι ξεκινάτε τον τρίτο κύκλο, οπότε θέλουμε να μπει υπό τη δική μας αιγίδα η δράση σας, να σας δώσουμε δηλαδή τις γνώσεις μας, και γιατί όχι, αν χρειαστείτε και ως κάτι το οτιδήποτε στο κομμάτι της Επιτροπής, είμαστε στη διάθεσή σας, γιατί να πω σε αυτό το σημείο ότι τις προτάσεις και τις αιτήσεις περνάνε από μια 10μελής επιστημονική επιτροπή από γυναίκες και άντρες καθηγητές πανεπιστημίου. Οι οποίοι ακριβώς θα λάβουν τις προτάσεις στα χέρια τους και αυτοί θα αποφασίσουν ποιοι είναι αυτοί που θα πάρουν τα έπαθλα και θα καταλήξουν να είναι οι νικητές της δράσης. Δεν είναι δηλαδή κάτι που γίνεται εσωτερικά. Παίρνουμε τις αιτήσεις, τις δίνουμε και κεισμένων των θερών στην Επιστημονική Επιτροπή, η οποία παρτίζεται από καθηγητές πανεπιστημίου, οι οποίοι έχουν γνώσεις και πάνω στο αντικείμενο το οποίο έχουν κατατεθεί οι προτάσεις. Πολύ ωραία. Και αν κάποια πρόταση έχει ένα γνωστικό πεδίο το οποίο δεν υπάγεται σε κάποιο μέλος της Επιστημονικής Επιτροπής, εμείς αυτό κάνουμε σε συνεργασία με τα πανεπιστήμια. Έρχεται καθηγητής από το συγκεκριμένο τμήμα για να μπορέσει να κρίνει την πρόταση. Οπότε ακολουθούμε όλη τη διαδικασία ως προς το κομμάτι του σεβασμού στην έρευνα και στην τεχνογνωσία. Οπότε έχουμε αιγίδες από τα πανεπιστήμια. Από πολλά πανεπιστήμια της Ελλάδος, μπορείτε να το δείτε και στο δελτίο τύπου για να μην τρώω το χρόνο να σας τα πω. Και αυτή τη στιγμή που δεχτήκαμε πολλές αιτήσεις, είπαμε να δώσουμε μία παράταση και για τον Φεβρουάριο. Οπότε όσες γυναίκες ερευνήτρες βρίσκονται είτε στο μεταπτυχιακό τους στάδιο και έχουν μία εργασία η οποία θέλουν να πάει σε επίπεδο διδακτορικού το θέμα τους, είτε είναι ήδη σε ένα διδακτορικό και είναι έτοιμη η πρόταση και πρέπει να κατατεθεί, ας κάνουν την αίτησή τους, γιατί μπορεί όντως να μπορούν να είναι μία από τις νικήτριες. Οπότε έχετε κανονίσει μέχρι πότε είναι η παράταση, ή αυτό αφήνεται ανοιχτό? Δεν κατάλαβα. Μέχρι 15 Φεβρουαρίου. Ωραία, πολύ ωραία. Μέχρι 15 Φεβρουαρίου. Αν θέλει κάποιος να βρει πληροφορίες, μπαίνει στο site του συνδέσμου. Στο site του συνδέσμου, στο www.sege.gr. Εκεί στις δράσεις μας υπάρχει το Head Research. Είναι όλοι οι κύκλοι. Έχουμε ανακοινώσει τον τρίτο κύκλο, από εκεί υπάρχει και η αίτηση. Και φυσικά στα social media, στο Facebook, στο Instagram, στο LinkedIn, στο TikTok, σε οποιαδήποτε από τα social media θα μας ψάξουν, θα βρουν και εκεί τις αναρτήσεις μας για το Head Research. Λοιπόν, Χριστίνα, θέλω να σε ευχαριστήσω καταρχήν για τη συμμετοχή σου, ένα, και δεύτερον, θέλω να μας υποσχεθείς και εσύ μέσω του, ο σύνδεσμος, μέρος του συνδέσμου, οι δράσεις, άλλη δράση που θα έχει ο σύνδεσμος, θέλω να την προβάλλουμε μέσω της εκπομπής. Με πολύ μεγάλη μας χαρά. Γιατί πραγματικά θεωρώ κάτι τέτοιες δράσεις μου αρέσουν πάρα πολύ και θεωρώ σταθερό φίλος μου. Μπορεί να μην σας έχω δει ποτέ στη ζωή μου, αλλά για μένα ότι είστε φίλοι μου, γιατί πραγματικά συμμετέχετε σε αυτή την εκπομπή.
Το ίδιο ισχύει και για εμάς. Σε ευχαριστούμε για άλλη μια φορά, Δημήτρη, και για τη σημερινή σου πρόσκληση και για το ανοιχτό κάλεσμα που μας έχεις για τη δράση μας. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε φίλους και συνεργάτες που μας βοηθάνε στη διάδοση και την απήχηση των δράσεών μας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι δίπλα μας ως σύνδεσμος και εγώ προσωπικά ως Χριστίνα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι δίπλα μας σε αυτό και να είσαι σίγουρος ότι θα τη ξαναπούμε, γιατί από εδώ και μπρος θα λαμβάνεις τα νέα μας. Να είσαι καλά, Γλυκιά μου, να περάσει καλά, να είσαι καλά. Πολλά φιλιά, να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Γεια, γεια. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος αυτής της εκπομπής.